Φίλοι, συναγωνιστές και φίλοι, καλησπέρα σας. Σήμερα Σαββάτο, 13 του Δεκεμβρίου, για μια ακόμη εκπομπή από τον Έλληνα αντικαπιταλιστή και τη φωνή του έθνους. Μαζί μας, όπως πάντα, ο αρχηγός του Εθνικού Πολιτικού Κινήματος Ιερός Λόγος, ο Ανδρέας Ογενιάς. Ξεκινώντας, να πούμε χρόνια πολλά στην Προεδρική Φρουρά, που εχθές έκλεισε τα 157 χρόνια από ιδρύσεως ως αυτοκρατορική φρουρά και νυν προεδρική, και τους ευχόμαστε να περάσουν άλλα 157 χρόνια και να γιορτάσουμε και στην Κωνσταντινούπολη. Το σημερινό μας θέμα είναι κάτι που απασχολεί τον ελληνικό χώρο εδώ και αρκετές ημέρες. Είναι η κινητοποίηση των αγροτών και των κτηνοτρόφων και τι επιρροές έχουν όλα αυτά για τα οποία έχουν κάνει τις κινητοποίησεις πάνω στη ζωή μας. Ανδρέα. Καταρχάς, καλησπέρα και από εμένα. Ας μιλήσουμε λοιπόν για τους αγρότες. Οι αγρότες και ο κτηνοτροφικός κόσμος και εν γέννη ο πρωτογενής τομέας, κακά τα ψέματα, είναι η ακρογωνία βάση της οικονομίας μας, αλλά πλήττεται πάρα πολύ από την Ευρωπαϊκή Ένωση και δυστυχώς αυτά που ζούσαμε και πριν μερικά χρόνια τα ζούμε και τώρα, και αν συνεχιστεί το να είμαστε μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, θα τα ζήσουμε και τα επόμενα χρόνια. Εφόσον λοιπόν έχουμε παραχωρήσει την εθνική μας πολιτική, την εθνική μας κυριαρχία στους τοκογλύφους των Βρυξελών, τότε θα πρέπει κάποιες παραγωγικές μάσες να πλήττονται. Και αυτή που βάσει των συμφερόντων των Βρυξελών είναι ο πρωτογενής τομέας της χώρας μας. Εμείς επισκεφτήκαμε, όπως ξέρεις Βασίλη, ήσουν και εσύ, στον μπλόκο στη Σκύδρα, το οποίο ήταν ένα μπλόκο πολύ δυναμικό των αγροτών. Συνομιλήσαμε με τους ανθρώπους, είπαμε κάποια πράγματα, θα τα πούμε και τώρα, και μας απάντησαν και αυτοί με τις αγωνίες τους και τα προβλήματα που έχουμε. Να ενημερώσουμε ότι η Ελλάδα δεν είναι ο μόνος τομέα, η μόνη χώρα, που έχει κατέβει σε τέτοιες κινητοποίησεις. Από ό,τι μαθαίνουμε τώρα τελευταία, υπάρχουν και οι Γάλλοι κτηνοτρόφοι που για τους ίδιους λόγους με τους δικούς μας, για θανατώσεις ζώων κτλ. Και όπως καταλαβαίνετε, αντικατάσταση του φυσικού κρέατος με συνθετικού, το οποίο είναι κατά τη φτηνότερο και δεν χρειάζεται τη γη που απαιτείται, έχουν κατέβει και αυτοί στον αγώνα. Όπως έχουμε πει, οι καπιταλιστές, οι τοκογλύφοι των Βρυξελών δεν έχουν την έννοια του έθνους και της πατρίδας στην ιδεολογία τους, στην καθημερινότητά τους, στη ζωή τους. Δεν τους ενδιαφέρει από πού θα αγοράζουν και από πού θα πουλάνε. Τους ενδιαφέρει μόνο το κέρδος. Όταν λοιπόν βλέπουμε ότι στην Ευρωπαϊκή Ένωση έχει μεγάλο κόστος η γεωργική και η κτηνοτροφική παραγωγή, σου λέει γιατί να μην το αγοράσω αυτό το ίδιο προϊόν, ας είναι και χαμηλότερης ποιότητας, εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης, που με συμφέρει καλύτερα. Όπως αγοράζουμε τόσα πράγματα εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης, θέλουν να το κάνουν και αυτό. Επειδή όμως είναι δύσκολη αυτή η μετάβαση και κανένας δεν δέχεται να θανατώσει τα ζώα του για να αγοράζει, ας πούμε, οι Έλληνες να θανατώσουν τα δικά του ζώα και να αναπτύξουν την κτηνοτροφία της Τουρκίας ή κάποιες άλλες χώρες εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης, πρέπει να βρουν κάποιες δικαιολογίες. Αυτές οι δικαιολογίες είναι πολύ απλές. Σου λένε ότι έχει, ας πούμε, ευλογιά το κουβάδι σου, που μπορεί και να έχει ευλογιά, γιατί υπάρχει αυτή η ασθένεια, αλλά δεν σε αφήνουν να κάνεις εμβόλια για να το προλάβεις, ενώ στην Τουρκία π.χ., παραδείγματος χάρη, κάθε χρόνο κάνουν συστηματικό εμβολιασμό για την ευλογιά. Άρα δεν αρρωσταίνουν τα κοπάδια των Τούρκων, λέμε τώρα, άρα αυτοί παράγουν κανονικά γάλα, τυρί κτλ. Μα ναι, είδαμε μια στάση της κυβέρνησης απέναντι στους κτηνοτρόφους και στο πρόβλημα της ευλογιάς, η οποία ήταν αδιάφορη, απαράδεκτη, δεν ξέρω πώς να τη χαρακτηρίσω. Τιμωρητική. Τιμωρητική, δεν ξέρω, ναι, τιμωρητική, αλλά. Μα θα σου πω απλά. Τα αποτελέσματά της είναι που με προβληματίζουν. Γιατί ενώ η ίδια η Ευρωπαϊκή Ένωση τους είχε πει για να χορηγηθούν εμβόλια στους κτηνοτρόφους, δήλωσε ότι η
κυβέρνησή μας δεν είχε ζητήσει ποτέ εμβόλια. Οι κτηνοτρόφοι ζητάγαν απεγνωσμένα εμβόλια και φυσικά δεν τιμωρηθήκαν και αυτοί που εισάγανε την ευλογία στη χώρα μας παίρνοντας παράνομα ζώα. Καταρχάς, κάθε χρόνο, ας το πάρουμε έτσι από ένα απλό παράδειγμα για να καταλάβει ο κόσμος τι γίνεται. Κάθε Πάσχα έρχονται από το εξωτερικό, ιδίως από Ρουμανία που είχε και το πρόβλημα της ευλογίας τώρα, όπως έγινε και φέτος, εκατοντάδες ζώα, αν πω χιλιάδες, που σφάζονται για να πουληθούν στην ελληνική αγορά. Και δηλώνονται ελληνικά. Και δηλώνονται ελληνικά έτσι. Γι' αυτό και δεν βλέπουμε ποτέ κρεμασμένο στο κρεοπωλείο, είτε στο σούπερ μάρκετ είτε οπουδήποτε άλλο, κάποιο κρέας να λέει κατσίκι Ρουμανίας. Δεν το έχουμε δει ποτέ αυτό, όλα τα δηλώνουν ελληνικά. Αυτά φέραν φυσικά και την ευλογία γιατί είχε πρόβλημα στη Ρουμανία με την ευλογία τα προηγούμενα χρόνια. Εδώ λοιπόν, όταν αρρωστήσουν κάποια ζώα, έχουν αρρωστήσει 5-10 ζώα, έχει άλλος, λέμε ένα ποσό 500 κατσίκια τα οποία είναι υγιέστατα. Και αντί να απομονώσουν τα άρρωστα ζώα για να δουν ή και να εμβολιάσουν τα υπόλοιπα για να μπορέσουν να σώσουν τα κοπάδια, τα σκοτώνουν, τα θανατώνουν όλα. Έχουν θανατωθεί χιλιάδες ζώα στην ελληνική ύπαιθρο. Λοιπόν, άρα αυτό τι σημαίνει ότι πρέπει να έχει μειωθεί κατά πολύ η παραγωγή γάλακτος. Είναι απλό λέω. Και η παραγωγή γάλακτος και η παραγωγή κρέατος. Εγώ θα μείνω στο γάλα. Πώς γίνεται λοιπόν όλες οι εταιρείες τώρα αυτή τη στιγμή να βγάζουν ελληνική φέτα ή ελληνικά γιαούρτια? Πού το βρίσκουν το γάλα? Βάζουμε λοιπόν ένα ποσοστό από όσες υπάρχουσες ακόμα μακριά έχουν μείνει. Έχει ανέβει η τιμή του γάλακτος που παίρνουν από τους παραγωγούς. Έτσι, κάτι που θα έπρεπε να έχει γίνει πολύ πριν, αλλά τώρα επειδή υπάρχει αυτός ο ανταγωνισμός μεταξύ τους να βρουν το λίγο γάλα, το υπόλοιπο το προσθέτουν από το εξωτερικό. Το βάζουν σκόνη. Πού το βρίσκουν αυτό το γάλα? Δεν είναι ένα ερώτημα αυτό? Είναι ένα ερώτημα αυτό, αλλά. Ωραία, εγώ το αφήνω να ερωτήσω αυτό το ερώτημα, να μας πούν οι μεγάλες εταιρείες που φτιάχνουν φέτες, γιαούρτια κτλ. Πού βρίσκουν το γάλα και φτιάχνουν αυτά τα ελληνικά προϊόντα. Μήπως τα κάνουν εισαγωγή? Και αν τα κάνουν εισαγωγή, από πού τα κάνουν εισαγωγή? Ναι, θα έπρεπε να το γνωρίζουμε. Γιατί καταρχάς, αν έχουμε εισαγόμενο γάλα, από όσο γνωρίζουμε τουλάχιστον, δεν μπορούμε να έχουμε το χαρακτηρισμό φέτα pop. Και γενικότερα δεν μπορούμε να έχουμε. Μήπως είναι ομερτά? Πολύ πιθανόν. Γιατί είναι απλό το συμπέρασμα. Δεν μπορούμε να έχουμε σφαχτεί χιλιάδες ζώα, νομίζω ένας τρελός αριθμός είναι, και να μας λένε τώρα ότι καλύπτουν τα δηλωμένα ζώα που υπήρχαν από τον ΟΠΕΚΕΠ. Νομίζω ότι καλύπτανε. Αλλά έτσι αλλιώς ήταν να δεις, είπες τη μαγική λέξη ΟΠΕΚΕΠ. Εδώ δηλώνουν άλλοι βοσκοτόπια σε αεροδρόμιο. Ναι, χιλιόμετρα μακριά. Οπότε πού να ξέρεις πόσα πραγματικά ήταν τα ζωντανά? Πάμε όμως σε κάτι το οποίο είναι πολύ βασικό. Κατ' εμέ στο θέμα των αγροτών, και αυτό ήταν και η στάση και η γραμμή που είπαμε εμείς στους ανθρώπους στον μπλόκο της Κίτρας που πήγαμε, στους αγρότες. Θέλουν να μας πείσουν το κογλίφι των Βρυξελών αλλά και οι κυβερνώντες ότι αυτό το χώμα που καλλιεργεί ο αγρότης και αυτό το μέρος αυτό που κάνει ένας κτηνοτρόφος είναι μια απλή δουλειά. Κάνουν μεγάλο λάθος. Τεράστιο λάθος. Γιατί αυτό το χώμα που έχει ένας αγρότης που είναι δεύτερης, τρίτης, πέμπτης γενιάς, άλλος είναι 8 γενιές αγρότης, είναι ένα χώμα το οποίο κρύβει μέσα του όλη την ελληνική ψυχή, τα όνειρα των δικών του ανθρώπων, του παππού του, του πατέρα του, του προπάπου του, εκεί που αγωνιστήκανε, ιδρώσανε, ματώσανε. Δεν είναι απλά χώμα και πέτρες η γη μας. Είναι ζυμωμένοι με το αίμα μας. Γιατί αυτοί οι άνθρωποι που μιλάνε εκεί στα χωριά τους, πόσο μάλλον όταν μιλάμε για παραμεθόριες περιοχές και ακριτικές περιοχές στα σύνορα, παλέψανε με τους Βούλγαρους, με τους Αλβανούς, με τους Τούρκους για να επιβιώσουν. Μας έθρεψαν αυτοί οι άνθρωποι από τον κόπο και τον καρπό αυτής της γης και ακόμα έχουμε παραγωγή. Και αυτά θέλουν να τα ξεπουλήσουν, είτε κάνοντάς τα φωτοβολταϊκά, είτε να τους διώξουν, να τους αναγκάσουν να φύγουν
Γιατί δεν μπορούν να επιβιώσουν από τα χωριά τους και βλέπουμε ότι από όπου φεύγουν οι Έλληνες αγρότες και κτηνοτρόφοι και εν γέννη ο ελληνικός πληθυσμός, τι γίνονται hot spot, γίνονται οι εισαγόμενοι Αφροασιάτες και σε λίγα χρόνια μήπως αυτούς σας τους συμφέρει να νοικιάζουν και να καλλιεργούν αυτά τα χωράφια. Ναι, αυτό και τους δώσουν τα κίνητρα να εγκατασταθούν αυτοί. Και πόσο επικίνδυνο είναι αυτό για την πατρίδα μας να υπάρχουν ολόκληρες παροικίες μουσουλμάνων στα βόρεια σύνορά μας. Απ' τη μία δημιουργείται αυτός ο κίνδυνος της πληθυσμιακής και εθνοτικής αλλίωσης της Ελλάδας, που όπως είχα αναφέρει σε κάτι γνωστούς, η Ελλάδα είναι μία από τις χώρες, ένα από τα κράτη που μπορεί δικαίως να θεωρείται και έθνος. Γιατί παρόλα στις κατακτήσεις που έχουν περάσει από πάνω μας, έχουμε παραμείνει αναλύωτοι σαν αρχικό φύλλο χιλιάδες χρόνια, τουλάχιστον από την μινωική και μικηναϊκή εποχή. Όπως είχαμε τα πρόσφατα επιστημονικές μελέτες, αυτό ισχύει. Αυτό είναι το ένα. Βέβαια, υπάρχει και ένας άλλος παράγοντας που έχοντας και καλούς γείτονες γύρω θα πρέπει να μας απασχολεί, που είναι το θέμα της αυτάρκειας. Πάθουμε να έχουμε αυτάρκεια. Δηλαδή, σε μια περίπτωση πολέμου, λέμε, κινδυνολογώντας βέβαια, πώς θα ταΐσουμε τον πληθυσμό μας, αν τα τρόφιμά μας είναι από ένα σημείο και μετά εισαγόμενα. Αυτό είναι μεγάλο πρόβλημα. Ο Ιωάννης Μεταξάς το έχουμε πει και θα το επαναλαμβάνω συνέχεια, γιατί είναι κάτι το οποίο το εφαρμόζω και στη ζωή μου. Γιατί για μας ο εθνικός κοινωνισμός είναι βίωμα, δεν είναι απλά μια θεωρία που τη λέμε. Ο Ιωάννης Μεταξάς λέγε ούτε ένα μέτρο γης ακαλλιέργητο. Γιατί? Είναι όταν όποιος φυτεύει τη γη του, είναι σαν να φυτεύει χρήματα. Και είναι πολύ απλό. Έβαλες μαρούλια, δεν θα το αγοράζεις για να το φας από το σούπερ μάρκετ. Δεν έχεις οικονομήσει κάποια χρήματα. Δεν είναι κάτι το οποίο γεννάει η γη και εσύ το παίρνεις. Αυτό ακριβώς είναι ο πρωτογενής τομέας. Εξοικονόμηση χρημάτων, γιατί δεν χρειάζεται να αγοράσουμε απ' έξω για να φύγει τα χρήματά μας στο εξωτερικό. Ένα από το κρατούμενο. Και δεύτερον, έχεις να φας. Είσαι αυτάρκης. Είτε έχεις πόλεμο, είτε δεν έχεις πόλεμο, είτε γίνεται πόλεμος κάπου αλλού και ανεβαίνει το προϊόν που θες να αγοράσεις, γιατί δεν είναι το θέμα να γίνει μόνο και στην Ελλάδα. Μπορεί να θες να αγοράσεις ένα προϊόν και λόγω ότι ακρίβηναν, λόγω ενός πολέμου, μιας επικίνδυνης κατάστασης, το κόστος, το πετρέλαιο κτλ., θα το αγοράσεις και εσύ πιο ακριβά. Μα το είδαμε και από την αρχή που δημιουργήθηκε το θέμα με την εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία. Με το που αρχίσανε και επιβάλλανε κυρώσεις, κάποια προϊόντα ενέργειας που είχαμε για εισαγωγή εδώ πέρα και χρήση, αυξήθηκαν και από εκεί που παίρναμε 7 ευρώ τη φέτα, η φέτα έχει φτάσει στα 12. Τώρα να δεις πώς θα φτάσει. Καλά, τώρα που δεν θα έχουμε και γάλα, δεν το συζητάμε. Και θέλω να πω κάτι πάνω στο οποίο πάσαμε από το τώρα, Βασίλη. Αυτή τη στιγμή έχει κάνει 12 ευρώ το κιλό η φέτα. Όταν θα βγει μία. Τώρα που έχουμε έλλειψη και δεν έχουμε γάλα επάρκεια, φυσικά είναι θα ανέβει και το κόστος. Γιατί δεν θα μπορούμε να βγάζουμε τόσο πολύ φέτα. Έτσι. Και θα ακριβήνει κι άλλο. Θα ακριβήνει κι άλλο και το παραδοσιακό γιαούρτι, το αγοράζουν και πιο ακριβά. Το γάλα. Ναι, ωραία. Λοιπόν, υπάρχουν κάποια, εφού φέτα μπορεί να βγάλει μόνο η Ελλάδα, αν εμφανιστεί αύριο ένα προϊόν εισαγόμενο από την Τουρκία, που έχει πολύ πιο χαμηλό κόστος παραγωγής, είτε γιατί είναι τα λοιπάσματα πολύ πιο φθηνά από ό,τι το αγοράζουμε εμείς στην Ευρωπαϊκή Ένωση, είτε γιατί είναι το κόστος ζωής πιο φθηνό από ό,τι είναι στην Ελλάδα, είτε γιατί έχουμε επάρκεια γάλακτος και σου πει λευκό τυρί ή κάποια άλλη ονομασία και είχε τη μισή τιμή. Τι θα κάνει ο Έλληνας, τι θα κάνει ένα ελληνικό νοικοκυριό το οποίο δεν μπορεί να βγάλει πέρα? Πώς θα τα έχει τα παιδιά του, θα πει ας το πάω να το δοκιμάσω? Κατευθείαν δεν θα δώσουμε πάλι δουλειά εκτός Ελλάδος? Ναι, φυσικά. Και πάμε και στο πιο
πονηρό που εκεί αυτό θέλουν να προωθήσουν, θα σου πει: κοίτα να δεις πλέον το κατσικίσιο το κρέας, εκεί που κάνει 13 ευρώ τώρα. Τα κάνει 20. Τα κάνει 20. Κοίταξε όμως έχω και αυτή τη φέτα. Για Ναι, μένα αλλά δεν είναι αυτό είναι κάθε μέρα Πάσχα. Δηλαδή, όπως ανεβαίνει το Πάσχα, θα ανέβει και θα είναι κάθε μέρα, οπότε κάθε μέρα Πάσχα. Θα σου φέρει λοιπόν και την μπριζόλα της αυθεντική και το κρέας με τα σκουλίκια, αυτά που λέει η Ατζέντα 2030, και θα σου πει και να δεις το κατσικίσιο έχει τόσο της ελευθέρας μουσικής, αλλά και να δεις ότι έχω κατσικίσιο μέσα από το εργαστήριο που κάνει τη μισή τιμή. Και κάποια στιγμή θα ενδώσεις, γιατί δεν θα μπορεί να ταΐσεις το παιδί σου. Ναι, είναι σωστό και αυτό, γιατί μην ξεχνάμε ότι ο καταναλωτής είναι αυτός που πληρώνει την τελική τιμή. Ακριβώς. Ο αγρότης είναι που παίρνει κάποια λεφτά για αυτό που κάνει, και από εκεί και πέρα οι μεσάζοντες που συνήθως κερδίζουν τα τρελά ποσά, που τους πληρώνουν. Ακριβώς. Πρέπει να καταλάβουμε ότι εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης δεν έχει μέλλον η Ελλάδα. Θα είμαστε ένα προκτεκτοράτο όπως είμαστε τώρα. Ο Πρωθυπουργός, ο εκάστοτε Πρωθυπουργός, είναι απλά μια μαριονέτα των Βρυξελών. Όποιος λοιπόν θέλει κάποια στιγμή να ζήσει ελεύθερος όμως όχι με την έννοια της ασυνδοσίας, ελεύθερος μέσα σε ένα πειθαρχημένο σύνολο που λέγεται έθνος, όποιος θέλει να ζήσει και να δει τα παιδιά του να μπορούν να κάθονται στην πατρίδα τους και να μην φεύγουν για να πάνε μετανάστες στην Ευρώπη και στην Αμερική για να ζήσουν. Όποιος θέλει να δει την πατρίδα του δυνατή και ισχυρή, θα πρέπει να καταλάβει ότι δεν μπορεί να το δει μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση και η αποχώρηση από το ευρώ και η επιστροφή στην δραχμή είναι μονόδρομος. Όποιος σας λέει τα υπόλοιπα ή τα αντίθετα, ότι μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση μπορούμε να αναπτυχθούμε και να κάνουμε και να δείξουμε, λέει ψέματα. Είναι άνθρωποι οι οποίοι είτε είναι από συντηρητικές βαλβίδες του συστήματος και σας γεμίζουν το μυαλό με ελπίδες οι οποίες δεν μπορούν να σταθούν, είτε είναι δειλοί και θέλουν να μεταφέρουν το πρόβλημα σε κάποιους άλλους και όχι να αγωνιστούν τραυματικά. Πάντως έχουμε και την ευθύνη μας, έτσι. Γιατί είχαμε μια ευκαιρία να το πραγματοποιήσουμε αυτό επί περίοδου ΣΥΡΙΖΑ, όταν έγινε το γνωστό δημοψήφισμα, ψηφίσαν όλοι όχι και το δημοψήφισμα έγινε δικτατορικά ναι. Και μετά ξαναβγήκε ο ΣΥΡΙΖΑ. Και ναι, ο λαός έδειξε μηδέν αντίδραση. Παλικάρι μου, πήγες και ψήφισες κάτι. Βγήκε αυτό το κάτι που ψήφισες και σου είπαν: α, εντάξει, οκ, το βγάλατε, ωραία, εμείς θα πάρουμε το άλλο. Και κάθεσαι και τους κοιτάς και τους ξαναψηφίζεις. Εγώ θέλω να τονίσω κάτι άλλο. Ότι αυτό που είπαμε και με τους αγρότες, όταν τους αναφέραμε για την Ευρωπαϊκή Ένωση, κάποιοι λίγο τους είδα σφίχτηκαν, δυσκολεύτηκαν, πήγαν το μυαλό τους ότι πού θα βγάζουν τα χρήματα που μας δίνουν και κάνουν και δίνουν. Όλες οι καταστάσεις δεν είναι εύκολες. Το να φύγεις από το ευρώ θέλει σωστή προετοιμασία, θέλει ισχυρό πρωτογενή τομέα. Γι' αυτό και κοιτάνε να διαλύσουν, να μας σπάσουν τα πόδια της οικονομίας μας, έτσι και μας διαλύσουν το πρωτογενή τομέα. Δεν θα μπορέσουμε ποτέ να σηκώσουμε κεφάλι. Μας θέλουν να είμαστε οι σερβιτόροι της Ευρώπης και τα γκαρσόνια. Γι' αυτό είναι αυτός ο αγώνας των αγροτών πρέπει να στηριχθεί. Θέλει τόλμη, αποφασιστικότητα και να μην ξεπουλούνται οι αγρότες με επιδόματα και με διάφορες ελπίδες ότι θα αλλάξει η κατάσταση. Η Ευρωπαϊκή Ένωση ίσον θάνατος. Πρέπει να το καταλάβουμε αυτό. Γι' αυτό και θα πούμε και ένα μπράβο στους κρεοπόλες που αρνηθήκαν να δουλέψουν αύριο σε στήριξη στους αγρότες και στους κτηνοτρόφους. Σε σχέση με τα υπόλοιπα μαγαζιά που θα παραμείνουν ανοιχτά, αυτοί στηρίξανε και είπαν: όχι, δεν θα δουλέψουμε Κυριακή και δεν θα το κάνουμε για αυτό το συγκεκριμένο λόγο. Γιατί όλες τις παραγωγικές τάξεις πρέπει, είτε οι βιοπαλιστές, είτε οι εργαζόμενοι, είτε μικρομεσαίοι, πρέπει να παραλύσουν τη χώρα οικονομικά, γιατί δεν μπορούμε να αντέξουμε άλλο αυτή τη φτώχεια. Δεν μπορούμε να αντέξουμε άλλο αυτό το μέλλον που μας έχουν ετοιμάσει. Δεν υπάρχει, δηλαδή, δεν έχουμε κάτι άλλο να χάσουμε. Μα στο σούπερ μάρκετ πηγαίνει ο κόσμος να ψωνίσει και εκτός ελαχίστων εξαιρέσεων, οι περισσότεροι παραμιλάνε. Καλημέρα, τι έχετε προσφορά σήμερα? Να περιηγήσουμε πάλι στο αγροτικό θέμα, πέρα από τις τιμές, και πρέπει να πούμε ότι υπάρχουν περιφέρειες που παρουσιάζουν και σοβαρά προβλήματα
διαφορετικής φύσεως. Δηλαδή, Ναι, σαφώς η Πελοπόννησο σε σχέση με τον Εύρο δεν έχουν τα ίδια προβλήματα. η Θράκη ιδίως, η οποία συνορεύει με την Τουρκία και πάρα πολλοί φεύγουν, πάνε Αδριανούπολη, ψωνίζουν από εκεί πέρα, γίνεται ένας επικισμός. Είχε βγει μέχρι και ο Δήμαρχος ο Κωνσταντοπούλος και το είχε πει ότι παιδιά, προσοχή, μας αγοράζουν συνέχεια οι Τούρκοι. Μα έχει παρατηρηθεί ρεύμα ότι πλέον έχουν πάψει οι Έλληνες να πηγαίνουν στην Αλεξανδρούπολη, στην Ανδριανούπολη, συγγνώμη. Έρχονται οι Τούρκοι και ψωνίζουν στη Θράκη. Μπαίνουν. Δημιουργούν ήδη ρεύμα. Αν πάρουμε και τα τετελεσμένα, το ότι έχουν τράπεζες που ενισχύουν το μουσουλμανικό στοιχείο με άτοκα δάνεια, ότι αγοράζουν εκτάσεις. Επίσης, ένα άλλο πρόβλημα είναι η Θεσσαλία. Η Θεσσαλία είχε φυσικές καταστροφές συνεχόμενες. Θα τους δώσουμε σύνταξη κάποια στιγμή. Τι να λέμε για τους ανθρώπους τώρα που έχουν τραβήξει. Και δεν μιλάμε για τους μεγαλοτσιφρικάνες. Μιλάμε για τους γεωπαλιστές αγρότες, αυτοί που δεν είναι στο ΠΚΠ να νοικιάζουν, να παίρνουν 2 φορές το λαχείο να κερδίσουν το τζόκερ και να έχουν Ferrari κτλ. Μιλάμε για ανθρώπους οι οποίοι τα χέρια τους είναι σκασμένα, είναι δουλεμένα. Είναι άνθρωποι που ξυπνάνε το πρωί και να πάνε στον πρώτο. Έχουμε φτάσει 115 χρόνια μετά το Τουλερέλε και βρισκόμαστε ακόμα να είμαστε όλοι κολίγοι και κάποιοι να έχουν γίνει προύχοντες. Μπορεί να μην είναι εμφανέστατο, να μην δουλεύεις για τον προύχοντα άμεσα. Αλλά επί της ουσίας αυτό είναι. Αλλά επί της ουσίας αυτό γίνεται. Τι γίνεται, τα λεφτά σου που πάνε, στους υπογλύφους των Βρυξελών, είτε στους εγχώριους υπαλλήλους τους. Και για να μην μας πάρουν για αντιευρωπαϊστές, δεν λέμε ότι είμαστε ενάντια στην Ευρωπαϊκή Ένωση γενικότερα, στην Ένωση αυτή των Εθνών. Είμαστε ενάντια στη συγκεκριμένη Ευρωπαϊκή Ένωση που μας έχει επιβληθεί εδώ και 40 χρόνια, άτομα τα οποία δεν τα έχουμε ψηφίσει και εκλέγονται σύμφωνα με δικές τους διαδικασίες εκεί μέσα, καθαροί γραφειοκράτες, που ποσός τους ενδιαφέρει και έρχονται και ελέγχουν τη ζωή μας. Σε αυτή την Ευρωπαϊκή Ένωση που υπάρχει τώρα, που υφίσταται και μας τυραννάει κάθε κάστη, ναι, είμαστε ενάντια, δεν τη θέλουμε, δεν έχει να μας προσφέρει κάτι. Δεν έχω δει κάτι, δηλαδή τι, επειδή κάποιοι αγρότες πήραν επιδοτήσεις. Εγώ θέλω να πω κάτι άλλο, ότι εμείς σαν Ιερός Λόγος έχουμε συντάξει ένα μανιφέστο εθνικού επικισμού, γιατί είναι πρωτής της σημασίας ο κόσμος, ο ελληνικός λαός, να επικίσει ξανά, το λέω έτσι, μια εσωτερική μετανάστευση, ιδίως στα βόρεια σύνορά μας, τα οποία είναι και η ασπίδα όλη της πατρίδος μας, έτσι. Πρέπει λοιπόν να δοθούν σοβαρά κίνητρα στους νέους, ώστε όχι μόνο να μείνουν στην Ελλάδα και να μην μεταναστεύσουν, αν μπορούν να έρθουν και πίσω αυτοί που φύγανε, να επικίσουν τα βόρεια σύνορά μας, τη Μακεδονία, τη Θράκη, την Ήπειρο, να γίνουν οι σύγχρονοι ακρίτες, όπως έχουμε βάλει και μέσα στο μανιφέστο μας, για να μπορέσει να αναπτυχθεί και ο τόπος, αλλά και να πυκνώσει ο τόπος από Έλληνες. Γιατί όπου φεύγουν οι Έλληνες και μεταναστεύουν, ανοίγει και ένα hot spot με εισαγωγή. Είχαμε και αυτή την νομοθεσία που ήταν για κάτι των 2.000 κατοίκων. Ακριβώς. Hot spot των 100 ατόμων ή 200 ατόμων. Δηλαδή ένα 10 με 20% του πληθυσμού σε ένα μικρό χωριό να είναι αλλογενής. Και ένα τελευταίο, το οποίο είναι και αυτό πάρα πολύ σημαντικό, οι αγροτικές οικογένειες και οι κτηνοτροφικές οικογένειες και οι γέννοι αυτοί που έχουν σε άμεση επαφή με τη φύση, θα δείτε ότι είναι οικογένειες κατά βάση παραδοσιακές. Είναι οικογένειες οι οποίες φέρνουν την παράδοση μέσα στην οικογένειά τους. Είναι οικογένειες που κάνουν παιδιά, είναι άνθρωποι που δουλεύουν τη γη, είναι άνθρωποι οι οποίοι μένουν στον τόπο τους ως σύγχρονοι φύλακες, είτε είναι ακρίτες είτε δεν είναι ακρίτες, ακόμα ας πούμε και οι Πελοποννήσοι, κάθονται εκεί, τηρούν μια παράδοση, οι Κρήτες είναι άνθρωποι οι οποίοι παράγουν και πολιτισμό μέσα από όλοι αυτοί και συντηρούν τον πολιτισμό μας. Γιατί δεν είναι πολιτισμό μόνο τα μπουζούκια, έτσι, αν μπορεί να είναι πολιτισμό τα μπουζούκια, η παράδοσή μας είναι που γεννήθηκε εκεί, μέσα σε
κτηνοτροφικές περιοχές. Έτσι. Και χρειάζεται αυτοί οι άνθρωποι να μείνουν στον τόπο τους, να τους στηρίξουμε. Ένα εθνικό κράτος πρέπει να έχει ως βάση τον πρωτογενή τομέα. Και να μην ξεχάσουμε και να αδικήσουμε και τους αλληλείς, γιατί στον πρωτογενή τομέα είναι και οι αλληλείς ανήκουν. Είδαμε και στον Βόλο, οι οποίοι και αυτοί συμμετείχαν στον αποκλεισμό του Λιμανιού, οι οποίοι παρουσιάζουν πόσα προβλήματα έχουν να αντιμετωπίσουν αυτοί οι άνθρωποι που πάνε να ψαρέψουν και έρχονται οι Τούρκοι, τους διώχνουν, τους παίρνουν τις ψαριές κτλ. Έτσι. Ναι, και τι αντίδραση για το κράτος όπως θα πεις. Ναι, αυτή. Τι αντίδραση. Δεν είχε. Δεν είχε. Ναι. Τις προάλλες δεν είχαν φτάσει μέχρι κάπου ανοιχτά της Εύβοιας. Ναι. Δεν έχει γίνει πια. Είναι βαρετό. Σούπα έχει γίνει. Αυτά που τραβάνε οι άνθρωποι. Συθάσου βγαίνανε οι Τούρκοι. Τι να λέμε τώρα. Δεν υπάρχει δυστυχώς πολιτική βούληση, πραγματικά πολιτική βούληση μιας εθνικής κυβέρνησης που να θέλει να σταματήσει τον εξεφερισμό και των ανθρώπων που προσπίζονται τα σύνορα. Δεν νομίζω ότι κανένας. Ήταν ένας τάφος του λιμανικού και έδιωχνε Τούρκους ψαράδες και το κάνανε και θέμα. Μόνο πηγήκου δεν φάγανε οι άνθρωποι. Ακριβώς. Λοιπόν, νομίζω και να πούμε για την ατζέντα του 2030, το οποίο και αυτό είναι ο θάνατος του αγροκτηνοτροφικού κόσμου. Πάρα πολλά καλλιεργήσιμα χωράφια έχουν μετατραπεί σε φωτοβολταϊκά κέντρα. Βάζουν φωτοβολταϊκά, όταν βάζουν τα φωτοβολταϊκά τα νοικιάζουν για 20-30 χρόνια, βάζουν βάσεις τσιμεντένιες μέσα, το χωράφι παθαίνει μεγάλη ζημιά, δεν ξέρω πώς μπορεί να επανέλθει ξανά. Θα χρειαστεί άλλα 50 με 70 χρόνια ίσως για να συνέλθει, γιατί όταν τοποθετείς ένα φωτοβολταϊκό δημιουργείται ένα ιδιαίτερο μικροκλίμα για τα φωτοβολταϊκά που καταστρέφει την οριμότητα του εδάφους και του υπεδάφους. Ακριβώς. Οπότε έβαλες φωτοβολταϊκά, έχουμε βάλει σε πάρα πολλά σημεία, σε καλλιεργήσιμη γη και ό,τι και να γίνει, ας συμβεί κάτι, τι θα βάλουμε το φωτοβολταϊκό. Δεν γίνεται. Ενώ θα μπορούσαμε να βάλουμε τα φωτοβολταϊκά κατά μήκος των εθνικών οδών, στη μέση του διαζώματος. Υπάρχουν ιδέες. Εμείς δεν είμαστε έτοιμοι να αδειάσει φωτοβολταϊκά όταν μπαίνουν σε σημεία τα οποία δεν επηρεάζουν την υπόλοιπη οικονομία. Θέλει να τα βάλει στο σπίτι σου στην ταράτσα, βάλτα. Θέλει να τα βάλει, ας πούμε, σε κάποιο σημείο όπως είπε τώρα ο Βασίλης, που δεν έχει σχέση με τον πρωτογενή τομέα, να το βάλει. Αλλά όχι να επηρεάζει όχι όμως να επηρεάζει και την υπόλοιπη φύση. Δεν μπορεί να πάρει όλο το χρόνο και να μην βάλει αναμογεννητρίες. Και να μιλάμε που λες γιατί τα ζώα φεύγουν, γιατί πρέπει να αγρογούν να βγήκανε στη Θεσσαλονίκη. Μα δεν αφήσατε και πουθενά να πάνε ζωντανά. Κάνατε δρόμους, κάνατε ανεμογεννήτριες. Όλα αυτά επηρεάζουν όλη την αλυσίδα της φύσης. Εφόσον περιμένει τη βία μέσα στον χώρο τους. Αυτή είναι η αλήθεια. Τι θα κάνουμε για αυτά τα λόγια. Τις προάλλες νομίζω είχαν πάρει συγκέντρωση κάτω στην Αρκαδία γιατί θέλουν να τους βάλουν αυτά τα μυστηράκια. Που παρόλο που κάνει ζέστη δεν το ρωσίζουν τίποτα. Δεν κάνουν και δουλειά. Λοιπόν, θα πιάσουμε και ένα ακόμα θέμα. Τι είπε η εισαγγελέας? Ναι, είχαμε κάποια θεματάκια. Έγινε τώρα η δίκη της Χρυσής Αυγής. Το εφετείο. Το εφετείο, ναι. Και είχε κάποιες δηλώσεις η εισαγγελέας σχετικά με εθνικισμό, εθνικοσοσιαλισμό. Καταρχάς τους δήλωσε σαν εγκληματική οργάνωση μόνο και μόνο γιατί ακολουθούν συγκεκριμένη ιδεολογία. Εμείς αυτό θέλουμε να πιάσουμε στην παρούσα φάση. Ότι δεν μπορεί στην Ελλάδα δεν είναι πολιτικοποίηση, δεν είναι καμία ιδεολογία, δεν θεωρείται ποινικοποιημένη. Ακόμα δηλαδή και ο κομμουνισμός που παγκοσμίως, τουλάχιστον στην Ευρώπη, όχι στην Ευρώπη, στην Ευρώπη στις χώρες του Ανατολικού Μπλοκου. Εκεί που υπήρξε ο κομμουνισμός έχει ποινικοποιηθεί. Ναι, άσχετα θέλω να βάλω ο κομμουνισμός, ας πούμε, είναι μια ιδεολογία, ένα πολιτικό σύστημα το οποίο ακόμα και στην πατρίδα μας έχει κάνει φοβερά εγκλήματα. Ναι, και όπως έλεγε και ένας
παλιός αξιωματικός ο κ. Γκρέ, μεγαλύτερος εχθρός από την δεξιά δεν υπάρχει. Λοιπόν, εμείς πάμε όμως σε αυτό που μας ενδιαφέρει. Μας ενδιαφέρει το ότι υπάρχουν συγκεκριμένες ιδεολογίες οι οποίες έχουν κάνει φοβερά εγκλήματα και δεν είναι ποινικοποιημένοι. Όπως είναι ο κομμουνισμός. Έτσι, τι έκανε ο κομμουνισμός, όπου επιβλήθη, έφταξε όλους τους υπόλοιπους, τους οποίους δεν τον ακολουθούσαν. Παντού αυτό έγινε. Είναι παγκόσμιο φαινόμενο. Όποιος δεν τον ακολουθούσε τον κομμουνισμό, δεν υπήρχε κάποιο άλλο μέτρο μεταβέλειας, αυτός από το να τους εκτελέσουν, να τους φάνε, να τους κάτσουν, να τους πνίξουν κτλ. Αυτή όμως η ιδεολογία στην Ελλάδα δεν είναι ποινικοποιημένη, όπως δεν είναι και καμιά άλλη ποινικοποιημένη ιδεολογία. Πώς γίνεται τώρα. Όχι ποινικοποιημένη, ούτε καν τιμωρημένη για τα όσα έπραξαν. Δεν το συζητάμε αυτό το θέμα. Όμως είδαμε μια εισαγγελέας να λέει ότι επειδή έχετε μια συγκεκριμένη ιδεολογία της Γερμανίας, του Αδόλφου Χίτλερ, τους κατηγόρησε για ναζισμό, αυτό αυτομάτως σας πρόχνει. Σας καθιστά ως κλιματική οργάνωση. Δηλαδή, και δηλαδή δεν είναι πολύ επικίνδυνο αυτό, γιατί αύριο μεθαύριο θα πει, ας πούμε, σε έναν άλλο οποιοδήποτε, ότι εσύ μπορεί να θεωρηθείς ότι είσαι εθνικιστής, ότι είσαι εθνικός κοινωνιστής, οτιδήποτε. ναι, αμέσως. Άρα είσαι και εγκληματίας. Θα θεωρήσει υπόδικος, ναι. Μα αυτό είναι το πρόβλημα. Δηλαδή προσπαθούμε, βέβαια κάποιοι χαίρονται, αλλά δεν ξέρουν ότι η δημοκρατία έτσι κάνει. Βρίσκει μια ομάδα την ποινικοποιεί, μια αντίθετη ομάδα χαίρεται, αλλά όταν έρχεται τη σειρά της δεν έχει προλάβει να αντιδράσει. Ακριβώς. Και επειδή πιστεύω ότι η Ευρώπη είναι ατάξη ή οτιδήποτε όπως θέλετε πείτε το, προωθεί το απολυτικ στους νέους και γενικότερα μια ομαδοποίηση των πολιτικών ιδεολογιών με σχέση με την αγάπη και τη δημοκρατία κτλ. Και θέλει να αφαιρέσει ό,τι την ενοχλεί και ό,τι είναι ενάντια σε αυτήν, ακόμα και από τον αριστερό χώρο. Έτσι, σιγά σιγά θα δούμε ότι όποιον τον θεωρεί επικίνδυνο θα τον διαγράφει. Θα τον διαγράφει κλινικά, φυσικά. Εδώ ανθρώπους. Δεν θα πάμε. Δεν θα έρθουμε τόσο μπροστά. Μετά τα γεγονότα του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου και κατά τη διάρκεια του τέλους των γεγονότων, βγήκε ο Πάτων και δήλωσε: πολεμήσαμε με το λάθος γουρούνι. Πώς έγινε αυτός ο άνθρωπος και πέθανε σε αυτό το κινητιστικό δυστύχημα ένας χρόνος. Δεν έχει ηθικά κολλήματα η πλουτοκρατία να φάει τους δικούς της. Δεν την ενδιαφέρει. Και εγώ το πιστεύω αυτό ακράδαντα, ότι όπως είπες η πλουτοκρατία, το μόνο που την ενδιαφέρει είναι να μην έχει αντιδράσει σε αυτό που κάνει, από οποιοδήποτε χώρο, ή να είναι τόσο κατευθυνόμενες οι αντιδράσεις, ώστε απλά να είναι ένα ξέσπασμα που θα αποδεικνύει και στους ανθρώπους γενικότερα και στον λαό ότι τίποτα δεν μπορεί να αλλάξει, όσο και αν φωνάζεις, απλά ας πούμε θα εκτονώνεσαι και μετά θα ξαναγυρνάς, θα βάζεις αλυσίδες εδώ πέρα και θα συνεχίσεις το κουπί πάνω στην γαλέρα. Είναι καιρός να σταματήσουμε λοιπόν, να αντιληφθούμε πού ζούμε, να αντιληφθούμε ποιοι είμαστε, από πού ερχόμαστε και πού μπορούμε να φτάσουμε, αν φυσικά το θελήσουμε, και δεχτούμε ότι υπάρχει πιθανότητα να φωτιστούμε. Και μαζί με όλα αυτά, θα μπορούσαμε ταυτόχρονα να κάνουμε και κανένα like ή κάποια εγγραφή στο κανάλι, για να μας βοηθήσει και εμάς ο αλγοριθμός. Και ένα σχόλιο να ευλογήσουμε και τα γενιά μας. Εγώ ξερίστηκα σήμερα του Προέδρου, ο οποίος σήμερα γιορτάζει φέτος, αν δεν κάνω λάθος, χρόνια σου πολλά. Το εορτολόγιο, σήμερα 13 Δεκεμβρίου. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ αυτό που θέλω να πω είναι ότι βασικά αυτό που φοβούνται οι πλούσιοι πλουτοκράτορες, όλος αυτός ο συνθετός που όλοι αυτοί οι μορφωμένοι με τις γραβάτες που βλέπετε στις Βρυξέλλες και ο ένας γλύφει τον άλλον, που έχουν φτιάξει ένα σύστημα το οποίο φαίνονται τόσο άτρωτοι κτλ. Όλο αυτό που φοβούνται πραγματικά είναι μην ξυπνήσει ο Κοσμάκης και ενωθεί.
Για να ενωθεί όμως ένας κόσμος, θα πρέπει να έχει κάποια κοινά σημεία. Και αυτά τα κοινά σημεία είναι, για την Ελλάδα τουλάχιστον, ο ελληνικός εθνικισμός και εθνικός κοινωνισμός. Εάν λοιπόν εμείς καταφέρουμε και πετάξουμε από πάνω μας τις κομματικές μας ταυτότητες, πετάξουμε από πάνω μας αυτή τη χαζομάρα που έχουν βάλει στον κόσμο και του έχουν διαιρέσει, καταλάβουν ότι μόνο ο ελληνικός λαός μπορεί να σώσει τον ελληνικό λαό και ενωθούμε αυτή τη στιγμή κάτω από το κόμμα, κίνημα, όπως θέλετε πείτε το, που λέγεται Ιερός Λόγος, ναι, μπορούμε να γυρίσουμε την κατάσταση και να πούμε ότι αγωνιζόμαστε με σοβαρές προοπτικές για να αλλάξουμε όλο αυτό το σφάλιο καθεστώς. Αλλιώς, εάν συνεχίσουμε να πιστεύουμε στο Μητσοτάκη της Νέας Δημοκρατίας, στον Βελόπουλο που με τα 500 εκατομμύρια που έχει στην Ελβετία, με το μνημόνιο που έκανε, σε κάτι νίκη, σε κάτι. Όπου και να πιάσει σε όλους αυτούς λοιπόν που το λατροπούν, μην ξεχάσουμε και την κυρία που το οποίο πέτυχε στην Πατριάνη και. Ναι, είναι. Για να μαζέψει τους ψήφους των Τώρα εθνικών. το είπες, θέλω να κάνω αυτή την ερώτηση στην κυρία Λατινοπούλου, έτσι, και αν μπορεί να μου απαντήσει θα ήμουν πολύ ευτυχής. Τόσο καιρό που ήταν στη Νέα Δημοκρατία, ούτε στο Βίτσι την είδαμε, ούτε στο Μακρυγιάννη. Κομματική γραμμή ακολουθούσε. Και αν ακολουθούσε κομματική γραμμή και την θεωρούσε λάθος, τώρα τη θεωρεί σωστή. Και τώρα κομματική γραμμή. Ή το κάνει. Απλά την ακολουθεί. Προσπαθούμε να καταλάβουμε δηλαδή. Κοιτάξτε. Για τον εθνικισμό, μα πόσο γνωρίζω, δεν τον δέχεται. Στο Μακρυγιάννη ήταν οι χωροφύλακες, στο Θησίο ήταν οι χίτες. Έτσι. Που αυτοί και αντιλώνανε και εθνικιστές, γιατί ο Γρήβας ήταν από τους πρώτους που δίνουν ότι είναι και εθνικιστής, είναι και κοινωνιστής. Το είχε δηλώσει ο ίδιος άνθρωπος. Και αν δείτε άλλο, αυτό που πρέπει να καταλάβουμε, παιδιά, είναι ότι πάντα το σύστημα θα πετάει αυτούς που θέλουν να μαζέψουν τα πρόβατα, τους ψήφους, στο ίδιο μαντρί. Βλέπετε κανέναν να βγαίνει και να λέει ξεκάθαρα ότι είναι Έλληνας εθνικοκοινωνιστής. Πείτε μου, ποιος υπάρχει να το πει. Εκτός από τον Ιερό και γιατί το λένε. Γιατί αυτό δεν πουλάει. Δεν το θέλουν. Ας λέει να πουλήσουμε κάτι άλλο, να μην έχουμε συνέπειες, να πούμε λίγο πατριώτης, λίγο δεξιός, λίγο πατριωτική δεξιά, λίγο εθνικιστής και αυτό έχει πολύ πολύ που το λέμε. Έτσι. Γιατί για να σας μαζέψουν στο πατρί, να πάτε να ψηφίσετε και να. Αυτό που θύμισε στο Βορρή. Καλό σε όλους. Το Μάκη. Ναι, το Μάκη, ο οποίος. Τσεκουράτος, ακόμα και τότε που ήταν Τσεκουράτος, η δήλωσή του δεν ήταν ποτέ εθνικιστής. Δεν δήλωνε εθνικιστής όταν συζητούσε εμείς της πατριωτικής δεξιάς. Μάκη, δεν είμαστε δεξιοί, δεν είμαστε αριστεροί, είμαστε εθνικιστές. Εμείς της πατριωτικής δεξιάς. Εντάξει, τελικά στη δεξιά κατέληξε. Λίγο κέντρο-αριστερό δεξιά είναι, αλλά δεν νομίζω ότι έχει κάποιο πρόβλημα με αυτό. Ναι. Κανένα πρόβλημα δεν έχει κανένας από αυτούς, ούτε οι φίλοι του Μάκη έχουν πρόβλημα με αυτό. Σαφώς. Και φαίνεται γι' αυτό. Ναι. Οι φιλίες δεν κρύβονται, αρκεί να έχεις μάτια να βλέπεις. Πατριώτες πάντα. Έτσι. Και η πατριωτική δεξιά. Για όλο. Λοιπόν, αυτά είχαμε για σήμερα, νομίζω. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Όλοι στηρίξτε τους αγρότες και τους κτηνοτρόφους όσο μπορείτε και όπως μπορείτε. Εμείς πήγαμε και θα ξαναπάμε στα μπλόκα. Συνέχεια υπάρχουν μέλη μας τα οποία βρίσκονται στα μπλόκα, ξέρετε γιατί είμαστε βγαλμένοι μέσα από το λαό. Δεν είμαστε βγαλμένοι από πολιτικά γραφεία, από κομματικούς σωλήνες και από όλους αυτούς τους μηχανισμούς οι οποίοι καταντάνε το άτομο να είναι πρώτα κομματικός πυρέτης και μετά σκεπτόμενος. Εμείς είμαστε παιδιά του λαού, του ελληνικού λαού, δουλεύουμε, εργαζόμαστε, ζούμε, δραστηριοποιούμαστε μέσα στην κοινωνία. Και όπως θα πω και εγώ ως γνήσιο κομμουνιστικό τέχνο, καταπολεμήστε την μπουρζουαζία και όλους αυτούς που μας ταλανίζουν τόσα χρόνια και μας λείπουν. Αυτό δεν το αναφέρουμε γιατί θα μας θεωρήσουν πάλι σαν αλλά σταματήστε να σκεφτόσαστε τις έννοιες της δεξιάς και της αριστεράς. Δεχτείτε ότι υπάρχουν δύο έννοιες. Οι Έλληνες και οι ανθέλληνες. Εμείς είμαστε με τους Έλληνες. Εσείς, καλό σας βράδυ. Καλή.